Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η πληροφορία είναι πλέον σημαντική και απαραίτητη στην καθημερινότητά μας. Από τη στιγμή που ανοίγουμε τα μάτια μας, ανοίγουμε την τηλεόραση, ψάχνουμε στο κινητό μας, στο τάμπλετ, στον υπολογιστή, ακούμε ραδιόφωνο να ενημερωθούμε για τα πεπραγμένα όχι μόνο στον τόπο μας, αλλά σε ολόκληρο τον πλανήτη. Και μέχρι την ώρα που θα αποφασίσουμε η μέρα μας να τελειώσει και να ξαναπάμε στο κρεβάτι μας, θέλουμε να είμαστε ενημερωμένοι για το τι γίνεται σε όλο τον κόσμο. Δεν θα μπορούσε και ο χώρος εκκλησίας να παραμείνει εκτός από την πληροφορία και από τη δημοσιογραφία. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν αρκετοί εκκλησιαστικοί συντάκτες που μας ενημερώνουν για το τι γίνεται στους χώρους της εκκλησίας. Γι' αυτό το λόγο, για το τι ρόλο μπορεί να παίξει η εκκλησιαστική δημοσιογραφία, τι μπορεί να προσφέρει στους πιστούς και αν υπάρχει πραγματικά ρόλος και σύνθεση για όλα αυτά τα ζητήματα, έχουμε μαζί μας τον δημοσιογράφο και εκκλησιαστικό συντάκτη, ιδρυτή του Ορθοδοξία Info, κύριο Ανδρέα Λουδάρο. Ο Ανδρέας Λουδάρος γεννήθηκε στον Πειραιά. Σπούδασε δημοσιογραφία και ξεκίνησε την επαγγελματική του σταδιοδρομία από μικρούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Εργάστηκε εν συνεχεία στις εφημερίδες Ακρόπολης και Εξουσία και στους τηλεοπτικούς σταθμούς Αλφα, Τέμπο και Άλτερ. Έχει εργαστεί και ως ελεύθερος ρεπόρτερ, αλλά και ως διαπιστευμένος συντάκτης στα Υπουργεία Παιδείας και Εθνικής Άμυνας, καθώς επίσης και στη Βουλή των Ελλήνων. Το 2004 ίδρυσε το πρώτο πρακτορείο εκκλησιαστικών ειδήσεων στην Ελλάδα και υπήρξε εκδότης της εφημερίδας Ορθόδοξος Κόσμος και το δίγλωσσου περιοδικού Εκκλησία και Διπλωματία. Συνεργάστηκε με διεθνείς εταιρείες τηλεοπτικών παραγωγών και εν συνεχεία ίδρυσε το ηλεκτρονικό περιοδικό Ορθοδοξία Info. Το 2017 υπήρξε εκ των ιδρυτών του Οργανισμού Ανάδειξης Ελληνικού και Ορθόδοξου Πολιτισμού ΑΕΝΑΟΣ, στο πλαίσιο του οποίου σχεδίασε και υλοποίησε την Ορθόδοξη Εκκλησιαστική Τηλεόραση και άλλες δράσεις. Έχει εκδώσει και το μυθιστόρημα «Η Ρομφαία» που κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Λιβάνι. Ο Ανδρέας Λουδάρος είναι σήμερα μαζί για να μιλήσουμε για το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ και το πόσο σημαντική είναι η εκκλησιαστική πληροφορία στη ζωή μας. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι που θα ξέρω μόνο εγώ. Στο αυτί ψιθύρισέ μου, μες στο στόμα μίλησέ μου. Να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ είναι κομμάτι της δημοσιογραφίας. Πόσο απαραίτητο μας είναι, γιατί είναι απαραίτητο το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ στις μέρες μας? Ή απλά είναι συνήθεια γιατί σε όλους τους τομείς θέλουμε να υπάρχει και η δημοσιογραφία, οπότε το χρησιμοποιούμε? Καταρχάς νομίζω ότι πρέπει να πούμε τι είναι εκκλησιαστικό ρεπορτάζ. Γιατί ο πολλής κόσμος νομίζει ότι το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με την πίστη, με τη θρησκεία. Γι' αυτό ξεκίνησε από τα βασικά. Ακριβώς. Λοιπόν, ο εκκλησιαστικός συντάκτης δεν ασχολείται με τα ιερά και τα όσια. Να το πω έτσι πολύ απλά. Ο εκκλησιαστικός συντάκτης είναι ένας δημοσιογράφος εξειδικευμένος σε θέματα εκκλησίας. Και όταν λέμε εκκλησία, εννοούμε τον οργανισμό της εκκλησίας, το διοικητικό οργανισμό της εκκλησίας. Δηλαδή, ουσιαστικά αντικείμενό μας είναι οι σχέσεις της εκκλησίας κράτους, οι σχέσεις της εκκλησίας διπλωματίας, οι σχέσεις της εκκλησίας οικονομίας. Το δημοσιογράφο, δηλαδή, ουσιαστικά αυτό που τον ενδιαφέρει είναι το διοικητικό κομμάτι της εκκλησίας, το κομμάτι της άσκησης της εξουσίας της. Γι' αυτό και υπάρχει ο τύπος ο οποίος ασχολείται με αυτό το μέρος. Το υπόλοιπο κομμάτι, δηλαδή το θρησκευτικό, γι' αυτό και δεν λεγόμαστε θρησκευτικό ρεπορτάζ. Δεν είμαστε θρησκευτικοί συντάκτες. Δεν ασχολούμαστε δηλαδή με το δόγμα, δεν ασχολούμαστε με την πίστη επί της ουσίας, εκτός εάν αυτά έχουν να κάνουν με το κομμάτι της άσκησης της διοίκησης.
Άρα λοιπόν, ένας εκκλησιαστικός συντάκτης είναι ένας εξειδικευμένος δημοσιογράφος, ένας δημοσιογράφος ο οποίος δυστυχώς ή ευτυχώς πρέπει να διαβάζει πολύ, γιατί ο χώρος της Εκκλησίας είναι ένας εξαιρετικά σύνθετος και εξαιρετικά δυναμικός χώρος, συνεχώς εξελισσόμενος, και αυτή ουσιαστικά είναι η δουλειά μας. Επειδή κάνατε την πρώτη νήξη ότι ο δημοσιογράφος, ο εκκλησιαστικός συντάκτης θα πρέπει να διαβάζει πολύ, ποιες είναι οι δυσκολίες του εκκλησιαστικού ρεπορτάζ? Οι προκλήσεις, να μην πούμε δυσκολίες, να πούμε προκλήσεις. Δυσκολίες οι οποίες γίνονται προκλήσεις. Καταρχάς, το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ είναι ένα ρεπορτάζ το οποίο εκτείνεται σε όλο τον κόσμο, κυριολεκτικά. Εγώ δηλαδή, για παράδειγμα, μιλάω αυτή τη στιγμή με τον Έλληνα Μητροπολίτη της Σιγκαπούρης. Οφείλω να τον γνωρίζω ως εκκλησιαστικός συντάκτης. Άσχετα τώρα, αντί να του παίρνω εγώ συνέντευξη, μου παίρνει εκείνος, αλλά αυτό είναι ένα άλλο θεματάκι. Λοιπόν... Για όλα τα πράγματα υπάρχει η πρώτη φορά και η τελευταία. Συνήθως. Λοιπόν, οφείλουμε λοιπόν να έχουμε προσβάσεις και ατζέντα σε όλο τον πλανήτη. Να ξέρουμε ποιες είναι οι ανάγκες της κάθε τοπικής εκκλησίας. Για παράδειγμα, μια ωραία πρωία που δεν ήταν καθόλου ωραία, μάθαμε ότι οι 2 Μητροπολίτες απήχθησαν στη Συρία. Ο ένας εξ αυτών ήταν Ορθόδοξος Μητροπολίτης. Άρα ήταν το αντικείμενο του ρεπορτάζ μας. Έπρεπε λοιπόν μέσα σε μία μέρα να βρω ανθρώπους, να βρω πληροφορίες, να μαζέψω στοιχεία για να μάθουμε τι κάνει αυτός ο άνθρωπος στην άλλη άκρη της, ας πούμε, της Μεσογείου, της λεκάνης μας. Δεν είναι εύκολο. Ο στρατιωτικός συντάκτης οφείλει να έχει πηγές στο Πεντάγωνο. Ο δικαστικός συντάκτης οφείλει να έχει πηγές στα δικαστήρια. Οι πολιτικοί συντάκτες οφείλουν να έχουν πηγές στον πολιτικό χώρο. Ο εκκλησιαστικός συντάκτης οφείλει να έχει πηγές παντού. Όπου υπάρχει εκκλησία πρέπει να έχει πηγές. Γιατί τα γεγονότα, και ειδικά τώρα με την παγκοσμιοποίηση, τα γεγονότα όπου και αν συμβούν, μας αφορούν. Είτε είναι στην Αρχιεπισκοπία Αμερικής, είτε είναι στην Αρχιεπισκοπία Αυστραλίας, είτε είναι στη Μητρόπολη Σιγκαπούρης, στη Μητρόπολη Χονγκ Κονγκ, στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Δεν μπορείτε, μάλλον εσείς μπορείτε, αλλά δεν ξέρω οι τηλεθεατές μας, να φανταστείτε πόσες χώρες, πόσες κυβερνήσεις, πόσοι φορείς εμπλέκονται γύρω από το εκκλησιαστικό κομμάτι. Το επαναλαμβάνω, το κομμάτι της διοίκησης της Εκκλησίας, δηλαδή τη σχέση της Εκκλησίας με τα κράτη. Επειδή αναφέρατε παγκοσμιοποίηση, είναι μια λέξη λίγο περίεργη όταν ακούγεται σε εκκλησιαστικούς χώρους. Οπότε θα λέγαμε μάλλον ότι μας αφορούν όλους, επειδή η επικοινωνία και η πληροφορία πολύ εύκολα πλέον μεταδίδεται. Και ένα ρόλο σε αυτό δεν έχουν παίξει και τα σύγχρονα μέσα ενημέρωσης. Εννοώ τα site, ιστοσελίδες, ίσως στο YouTube. Γενικά αυτό που λέμε πόσο instant. εξοικειωμένη είναι η Εκκλησία με όλα αυτά? Δυστυχώς καθόλου. Γιατί μου λέτε ότι πρέπει να έχετε πηγές. Ναι. Ναι. Στους εκκλησιαστικούς χώρους πάρα πολλοί τα βλέπουν με καχυποψία όλα αυτά. Οπότε πώς ένας εκκλησιαστικός συντάκτης μπορεί πραγματικά να κάνει τη δουλειά του? Εάν το αντιμετωπίσει με τη σοβαρότητα που πρέπει, μπορεί να κάνει τη δουλειά του. Διότι και οι άνθρωποι του χώρου, οι κληρικοί, εσείς, μπορείτε να ξεχωρίσετε ποιος είναι ο σοβαρός και ποιος είναι ο μη σοβαρός. Ποιος είναι αυτός ο οποίος κάνει μια αξιοπρεπή δουλειά και ποιος είναι αυτός ο οποίος κάνει μια μη αξιοπρεπή δουλειά. Γιατί αυτό που μου αρέσει να λέω είναι ότι εμένα η δουλειά μου ως δημοσιογράφος είναι να ικανοποιήσω την ανάγκη της ενημέρωσης και όχι την ανάγκη του κουτσομπολιού. Όχι την περιέργεια. Σε αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω, πόσο γαργαλιστικό είναι ότι όταν κάποιος αναλαμβάνει μια διοικητική θέση, το λέω έτσι πολύ γενικά, την επομένη της ανάληψης των καθηκόντων του, ναι, τα περισσότερα από τα εκκλησιαστικά site, τα περισσότερα, υπερβάλλω, απλά το τραβάω για να βγει η συζήτηση. Εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, αναφέρουν ποιος θα είναι ο επόμενος και ποιοι περιμένουν να το διαδεχτούν. Αυτό δεν φταίνε. Τα μέσα είναι ο διάβολος. Δεν παράγουν τα γεγονότα, δεν παράγουν το προϊόν το οποίο διαχέεται μέσα από τον διάβολο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι από τη στιγμή που υπάρχουν μέσα τα οποία λένε ότι σήμερα θα φύγει ο Λουδάρος, αύριο θα τον διαδεχθεί ο Σιγκαπούρης, σημαίνει ότι υπάρχει αυτό το γεγονός. Υπάρχουν αυτή η είδηση υπάρχει. Δεν τη δημιουργεί το μέσο. Άρα λοιπόν το πρόβλημα δεν είναι ότι τα εκκλησιαστικά, ας το πούμε έτσι, μέσα γράφουν τέτοια πράγματα. Το πρόβλημα, αν είναι πρόβλημα, είναι ότι οι ειδήσεις υφίστανται για να μεταφέρονται. Με προκαλείτε και πάλι. Παρακαλώ, χαρά μου. Τα μέσα εκπαιδεύουν τους ανθρώπους να σκέφτονται έτσι? Ή οι άνθρωποι
τροφοδοτούν τις πληροφορίες στα μέσα? Είναι λίγο συγκοινωνούν τα δοχεία. Η κάθε κοινωνία έχει τα μέσα τα οποία είναι αντίστοιχα του τρόπου με τον οποίο σκέπτεται, του τρόπου με τον οποίο λειτουργεί, του τρόπου με τον οποίο αντιμετωπίζει την πραγματικότητά της. Άρα λοιπόν, αν δούμε και τον εκκλησιαστικό χώρο ως έναν μικρό κόσμο, ως μια κοινωνία, η οποία, αν και είναι απλωμένη σε όλη την Ιφίλιο κυριολεκτικά, εν τούτης είναι ένας μικρόκοσμος, είναι μια μικρή κοινωνία. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι κινούνται στον εκκλησιαστικό χώρο παγκοσμίως, και στην Ορθόδοξη Εκκλησία και στη Ρωμακαθολική Εκκλησία, δεν είστε πάνω από 500. Ουσιαστικά δηλαδή 500 άνθρωποι σε όλο τον πλανήτη είστε αυτοί οι οποίοι κινείτε τα νήματα. Είστε αυτοί οι οποίοι είμαστε εκκλησία που είμαστε όλοι μαζί, οπότε είμαστε πάρα πολλοί. Προφανώς είστε πάρα πολλοί, αλλά εμένα ως δημοσιογράφο... Και εσείς κομμάτι της εκκλησίας είσαστε, επειδή πηγαίνετε στο τρίτο ελληνικό. Εδώ πάμε όμως σε αυτό που είπα στην αρχή, ότι δεν με απασχολεί το θρησκευτικό. Με απασχολεί το εκκλησιαστικό, το διοικητικό. Άρα δηλαδή δεν με ενδιαφέρει τι κάνει ο Παπούλης σε μια ενορία της Σιγκαπούρης, εκτός αν ο Παπούλης δημιουργήσει ένα δραματικό επεισόδιο. Δεν θα καθίσω εγώ ως δημοσιογράφος να ασχοληθώ με το αν ο Παπούλης ψέλνει ωραία ή ψέλνει άσχημα. Αυτό θα μπορούσε να το κάνει ένας θρησκευτικός blogger, να πει: πήγα στην τάδε εκκλησία και άκουσα τον Παπούλη που ψέλνει τι ωραία και όλα αυτά. Εμένα ως εκκλησιαστικό συντάκτη με ενδιαφέρει εάν ο Παπούλης στην άλλη άκρη του πλανήτη δημιουργήσει, όπως σας είπα, ένα διπλωματικό επεισόδιο ή κάνει κάτι το οποίο θα προκαλέσει αντιδράσεις εντός της εκκλησίας. Άρα, για να το γυρίσω πάλι στο ερώτημά σας, ο κόσμος είναι μικρός επί της ουσίας. Τα μέσα, ναι μεν δημιουργούν μία σκέψη, ας το πούμε έτσι, έναν τρόπο λειτουργίας, αλλά επί της ουσίας είναι αναγκασμένα να ακολουθήσουν τον τρόπο σκέψης του χώρου στον οποίο λειτουργούν. Άρα λοιπόν, μέσα και χώρος, εν προκειμένου εκκλησιαστικός, ανταλλάσσουμε παθογένειες. Κάποια προβλήματα τα οποία έχουμε εμείς ως χώρος, σας τα δίνουμε. Κάποια προβλήματα που έχετε εσείς ως χώρος, μας τα δίνετε. Και φτάνουμε να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο σε ορισμένους αρέσει, σε ορισμένους άλλους δεν αρέσει, αλλά τι να κάνουμε. Δηλαδή είναι πιο γαργαλιστικό να μάθω ποιος μπορεί να είναι ο επόμενος υποψήφιος για μια διοικητική θέση από το να πληροφορηθώ που έχει αγρυπνίες αύριο το πρωί, γιατί και αυτό είναι ένα κομμάτι του εκκλησιαστικού ρεπορτάζ, δεν είναι? Όχι. Ή το πανηγύρι σε έναν καθεδρικό ναό ή σε μια μεγάλη μονή ή σε κάποιο, δεν είναι κομμάτι του εκκλησιαστικού ρεπορτάζ? Όχι. Επί της Τότε ουσίας, γιατί υπάρχει? όχι. Εδώ αλλάζουν τα πράγματα. Θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, πεθαίνει ο Μητροπολίτης της χ περιοχής. Ας μην πούμε ποια περιοχή είναι και χτύπα ξύλο. Σε αυτή τη χ περιοχή ζουν κάποιες χιλιάδες άνθρωποι, οι οποίοι θρησκεύουν και τους οποίους τους ενδιαφέρει να μάθουν ποιος θα είναι ο επόμενος πεμενάρχης τους. Άρα λοιπόν, το να ενημερώσεις μερικές χιλιάδες ανθρώπων, να ενημερώσεις μερικές δεκάδες ή και εκατοντάδες κληρικών και ανθρώπων οι οποίοι εμπλέκονται γύρω από μια Μητρόπολη, για το τι σκέφτεται η Εκκλησία για την κάλυψη της θέσης του Μητροπολίτη τους, ο οποίος στο τέλος της μέρας, εκτός από Μητροπολίτης, είναι και ο διαχειριστής ενός νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου, η εξουσία που λέγαμε. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με την άφηξή του στην πόλη θα παίξει σημαντικό ρόλο στα δρόμενα της πόλης. Αυτό είναι ενημέρωση. Αυτό δεν είναι ούτε κουτσομπολιό, ούτε gossip, ούτε τίποτα. Είναι καθαρά ενημέρωση και εκεί είναι δουλειά του δημοσιογράφου να έρθει και να σου πει ναι. Κοίταξε να δεις, για τυχή Μητρόπολη, η Εκκλησία ή ο Αρχιεπίσκοπος ή ο Πατριάρχης, ανάλογα την περιοχή για την οποία μιλάμε, σκέπτονται να τοποθετήσουν τον έναν, τον δύο, τον τρία. Ναι, αλλά όταν ο Μητροπολίτης, επειδή πάμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα, ο Σιγκαπούρης, μια που δεν θα παρεξηγηθεί ο Σιγκαπούρης, το γνωρίζω, ναι, ζει ακόμα και βγαίνουν τα δημοσιεύματα ότι ο επόμενος είναι έτοιμος να του ροκανίσει τη θέση ή αυτός θα είναι ο επόμενος και ζει και είναι καλά στην υγεία του, τι σκοπιμότητα έχει σε ένα εκκλησιαστικό ρεπορτάζ? Ποιους εξυπηρετεί όσον αφορά στους αναγνώστες? Εκεί πέρα υποψιάζομαι μήπως επειδή έχουμε επηρεαστεί από την κοσμική δημοσιογραφία που οι πολιτικές θέσεις, οι καλλιτεχνικές θέσεις και έχει επηρεαστεί και το εκκλησιαστικό κομμάτι. Δεν υπάρχει Γιατί και η Εκκλησία είναι κομμάτι του συνόλου της κοινωνίας.
Πολλές φορές παραπονιόμαστε ότι δεν έχουμε καλούς κληρικούς ή δεν έχουμε καλά στελέχη και λαϊκά και κληρικούς στην Εκκλησία, αλλά κομμάτι της κοινωνίας. Δηλαδή, ό,τι παθογένεια υπάρχει στην κοινωνία δεν υπάρχει και στην Εκκλησία. Προφανώς. Πώς μπορεί να αποφύγει, δηλαδή πώς μπορεί σε αυτό το κομμάτι να είναι το παράδειγμα και οι άλλοι να μην είναι, αφού στην ίδια κοινωνία δεν ζούμε όλοι. Επιτρέψτε μου να πω κάτι. Δεν υπάρχει εκκλησιαστική και, πώς μου το είπατε, και κοσμική δημοσιογραφία. Υπάρχει δημοσιογραφία, είναι τα σκέτα. Ο δημοσιογράφος είτε έχει να κάνει με την οικονομία, είτε έχει να κάνει με την πολιτική, είτε έχει να κάνει με την εκκλησία, είναι δημοσιογράφος. Και έχει μόνο μία δουλειά, να βγάζει ειδήσεις. Αυτή είναι η δουλειά του δημοσιογράφου. Μαθαίνει τα γεγονότα, τα δείχνει τα γεγονότα στον κόσμο και από εκεί και έπειτα αυτά κάνουν τη δουλειά που έχουν να κάνουν. Το ότι ως δημοσιογράφος θα διαχειριστώ έναν κληρικό με έναν παραπάνω σεβασμό από ότι θα συμπεριφερόμουν απέναντι σε έναν υπουργό, προφανώς. Αλλά δεν το κάνει μόνο ο δημοσιογράφος αυτό. Το κάνουν όλοι. Πάνω σε αυτό, και είμαστε μάρτυρες και οι δύο που το έχουμε ζήσει, ναι, εκ νεότητός μας, η ΕΣΥΑ πολύ αργότερα έβαλε εκκλησιαστικούς συντάκτες στους κόλπους της. Εντάξει τώρα. Ναι, αλλά τώρα η ΕΣΥΑ έχει πρόεδρο εκκλησιαστική συντάκτη. Χρόνια. Την καλύτερη. Λοιπόν. Εκδίκηση. Κοιτάξτε, λοιπόν, άρα λοιπόν, για να ξαναγυρίσω σε αυτό, ο δημοσιογράφος είναι δημοσιογράφος. Θα αντιμετωπίσει τον κάθε χώρο με έναν σεβασμό. Προφανώς, ο κάθε χώρος έχει τους δικούς του κανόνες, τον δικό του τρόπο με τον οποίο θα τον αντιμετωπίσουμε. Αλλά από εκεί και έπειτα, είμαι δημοσιογράφος και θα το αντιμετωπίσω έτσι. Όταν λοιπόν εσείς μου λέτε ότι πριν πεθάνει ένας Μητροπολίτης. Δεν γίνονται αυτά, λέμε τώρα υποθετικά. Ναι, υποθετικά. Σε μια υποθετική περίπτωση. Ένα case study τώρα να κάνουμε. Λοιπόν, από τη στιγμή λοιπόν που ζει ο Μητροπολίτης και υπάρχουν συζητήσεις για τη διαδοχή του, δύο τι να συμβαίνουν. Ή ο Μητροπολίτης έχει πλέον φτάσει στη δύση της ζωής του και ως διοικητής δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά του καλά και το κενό το οποίο δημιουργεί, θυμάστε αυτό που λένε ότι η φύση απεχθάνεται τα κενά και αμέσως τα καλύπτει. Όταν λοιπόν ένας διοικητής δεν μπορεί να διοικήσει σωστά, δημιουργεί κενά. Και επειδή η φύση λοιπόν απεχθάνεται τα κενά, αρχίζει να δημιουργεί τις προσδοκίες και τις διαδικασίες, μάλλον να ικανοποιήσει τις προσδοκίες δημιουργώντας τις διαδικασίες για την επόμενη μέρα. Άρα λοιπόν δηλαδή, αυτό είναι ένα σημάδι. Το φαινόμενο της ανθρωποφαγίας. Και δεν λέω μόνο για τον εκκλησιαστικό χώρο, γενικότερα, ακόμα και στη δημοσιογραφία. Προφανώς, ναι. Δηλαδή, ακόμα και τους δημοσιογράφους, πόσο λένε ότι επειδή πέρασε μια αλφα ηλικία, τι τον θέλουμε αυτόν να υπάρχει. Δεν θα το έλεγα ότι είναι νομίζω ότι είναι μια μόδα. Όχι, δεν είναι. Ότι ουσιαστικά είμαστε πάρα πολύ αναλώσιμοι. Όλοι είμαστε από νάιλον και επειδή το νάιλον δεν είναι ανακυκλωμένο υλικό, όλοι είμαστε ξύλινοι. Ανακυκλωμένοι. Οπότε σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Και αυτό περνάει, νομίζω, προς χάριν της είδησης. Σεβασμιότητα. Είμαι τόσο υπερβολικός. Όχι. Όχι. Το βλέπετε λίγο διαφορετικά. Δεν είναι θέμα υπερβολικού ή όχι. Νομίζω ότι το βλέπετε λίγο διαφορετικά. Σας ευχαριστώ. Όχι. Κοιτάξτε. Είτε την κάνει ο δημοσιογράφος τη δημοσίευση, είτε δεν την κάνει. Όταν μαζευτούν 10 Μητροπολίτες να πιούν ένα καφέ μετά από ένα πανηγύρι, θα συζητήσουν για τη Μητρόπολη την προβληματική, στην οποία ο Μητροπολίτης δεν μπορεί να κάνει δουλειά και να πούνε ρε αδερφέ, τι θα κάνουμε με αυτή τη Μητρόπολη, έχει διαλυθεί το σύστημα. Αυτά γίνονται από μόνα τους. Το ότι υπάρχουν προφανώς ορισμένοι οι οποίοι γράφουν για να δημιουργήσουν, για να υποδαβλήσουν, για αυτό, προφανώς υπάρχουν. Δεν είμαστε κοινωνία αγγέλων. Αν θα ήμασταν κοινωνία αγγέλων, θα τα λέγαμε διαφορετικά τα πράγματα. Προφανώς υπάρχουν και αυτοί. Αλλά ζούμε όμως την αρχή πάνω στην οποία δημιουργούνται όλα αυτά τα πράγματα. Η αρχή πάνω στην οποία δημιουργούνται αυτά τα πράγματα είναι η ανάγκη. Άρα, σε μικρό επίπεδο έχουμε αυτό που σας είπα. Σε μεγαλύτερο επίπεδο έχουμε την ανάγκη αυτά τα μεγάλα καράβια να μην μείνουν ακέφαλα. Δηλαδή, σχεδόν ταυτόχρονα με την εκλογή του Οικουμενικού Πατριάρχη, πριν από πολλά χρόνια, ξεκίνησε η συζήτηση για το ποιος θα μπορούσε να τον διαδεχτεί. Το ίδιο έγινε και γίνεται και για τον Αρχιεπισκόπο Αθηνών. Δεν είναι ανθρωποφαγικό. Οι εκκλησίες είναι μεγάλες δομές. Είναι μεγάλα καράβια. Ναι, μεν υπάρχει αυτό το θεολογικό, εκκλησιαστικό που λέει ότι ο Θεός θα φωτίσει, αλλά τι σημαίνει ο Θεός θα φωτίσει? Θα μαζευτείτε μία σύνοδος και θα εμφανιστεί στη μέση το Άγιο Πνεύμα ή ο Θεός και θα πει ψηφίστε αυτόν? Όχι. Ο Θεός θα φωτίσει με ανθρώπινους τρόπους. Ποιοι είναι οι ανθρώπινοι τρόποι? Η ζήμωση. Η ζήμωση λοιπόν, ανάλογα με το μέγεθος ενός φορέα,
ξεκινάει και λίγο νωρίτερα. Διότι άνθρωποι είμαστε, μπορεί αύριο το πρωί να κοιμηθεί ένας προκαθήμενος, το βράδυ να κοιμηθεί ένας προκαθήμενος και να μην ξυπνήσει το πρωί. Τι γίνεται? Θα μείνει το καράβι μέχρι να εμφανιστεί κάποιος να τον αλάβει? Όχι. Άρα μην τα δαιμονοποιούμε. Είναι ανθρώπινα πράγματα αυτά. Είναι φυσικά πράγματα να συζητιέται. Αν χτύπα ξύλο, κούφια η ώρα που τα ακούει, γίνει κάτι, ποιος θα μπορούσε? Μ' αρέσει ο εκκλησιαστικός ρεπόρτερ που χτυπάει Παρασύρομαι ξύλο. καμιά φορά. Αλλά ακούγεται λίγο τρομακτικό όλο αυτό. Πιο απ' όλα. Ότι χτυπάει ξύλο ο εκκλησιαστικός συντάκτης. Όχι. Το ότι περιμένεις ότι κάποιος προκαθήμενος, ναι, μέσα στη ζωή είναι όλα. Μπορεί να είναι αύριο το πρωί, δεν ξέρουμε αν θα ζούμε, δεν ξέρουμε στα επόμενα λεπτά ο Θεός τι μας επιφυλάσσει. Ναι, αλλά όλο αυτό να είμαστε προετοιμασμένοι και να κάνουμε και ζυμώσεις. Αυτό ισχύει για εσάς, ως εκλεκτορικά σώματα. Εμείς ως δημοσιογράφοι. Νομίζω ότι στη δημοσιογραφία αποτυπώνεται πιο έντονα, όχι από τους δημοσιογράφους, στη δημοσιογραφία αποτυπώνεται πιο προφανώς, έντονα. γιατί... Προφανώς, ίσως γιατί εκπαιδεύουμε τους αναγνώστες. Όχι. Δεν νομίζω ότι οι άνθρωποι οι οποίοι θα είναι κομμάτι μιας εκλογής τόσο πολύ νοιάζονται. Είναι απλά ένας προβολέας ο οποίος πέφτει. Όταν πέφτει ένας προβολέας σε ένα σημείο, ανάλογα πόσο καλά θα πέσει, μπορεί να το φωτίσει, μπορεί να το υπερφωτίσει, να το κάψει, που λένε και στην τηλεόραση. Είναι ένας προβολέας. Θα στραφεί σε ένα σημείο και από τη στιγμή που στραφεί σε ένα σημείο, αυτό το σημείο θα έχει το ενδιαφέρον όλων. Ο δημοσιογράφος, λοιπόν, δεν θα μπει στη διαδικασία να γράψει για μία Μητρόπολη ή για τη διαδοχή ενός Μητροπολίτη, αν δεν υπάρχει θέμα. Αν δεν υπάρχει θέμα και γράψει ο δημοσιογράφος, σημαίνει ότι κάτι υπάρχει από πίσω. Κάποιος τον έχει βάλει. Όχι ότι γίνονται τέτοια πράγματα, αλλά λέμε τώρα σαν υποθετικό σενάριο. Κάποιος τον έχει βάλει. Κάποιος του έχει πει γράψε. Κάποιος του έχει πει δημιούργησε. Αλλά όταν υπάρχει πρόβλημα, και υπάρχουν Μητροπόλεις και στην Εκκλησία της Ελλάδος, οι οποίες είναι εν γνώση μας, και λέω μας και των δημοσιογράφων και των εκκλησιαστικών και πάνω απ' όλα των ανθρώπων οι οποίοι ζουν σε αυτές τις περιοχές, που ξέρουμε ότι δεν λειτουργούν αυτές τις Μητροπόλεις. Διότι ο άνθρωπος μεγάλωσε. Είναι σε μια ηλικία που δεν μπορεί ανθρωπίνως, βιολογικά, να διοικήσει, να κάνει κάτι. Τι έχει αυτό σαν αποτέλεσμα? Η Μητρόπολη να αρχίσει και να καταραίει. Άρα έχετε λοιπόν δημοσιογράφος και σου λέει ότι εδώ έχει ξεκινήσει μια συζήτηση. Δεν τη δημιουργεί ο δημοσιογράφος. Την αποτυπώνει, τη φέρνει στο δημόσιο χώρο. Αλλά υφίσταται αυτή η συζήτηση. Ξέρετε πόσες φορές έχω ακούσει Μητροπολίτες καινούριους, δηλαδή που έχουν μόλις τοποθετηθεί, να μου λένε παρέλαβα καμένη γη? Τις περισσότερες. Γιατί? Διότι υπάρχει αυτό το μη ανθρωποφαγικό που λέτε. Δηλαδή γερνάει ο Μητροπολίτης, τα αφήνει τα πράγματα, πέφτουν. Κανείς δεν λέει το παραμικρό, γιατί είναι ανθρωποφαγικότερα ο άνθρωπος γέρασε. Ναι, αλλά ο οργανισμός στον οποίο υπηρετεί ο Μητροπολίτης δεν έχει γεράσει. Εξακολουθεί Αυτό να είναι έχει αλήθεια. Εμείς τις περνάμε. ίδιες ακριβώς. Η Εκκλησία είναι του Χριστού και παραμένει. Και φτάνουμε λοιπόν στο σημείο ο επόμενος Μητροπολίτης να πρέπει να περάσει τουλάχιστον μια πενταετία για να μαζέψει τα κενά τα οποία δημιούργησε το γύρας του προηγούμενου. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα πρόβλημα που έχουμε εμείς οι Ορθόδοξοι απέναντι στους Καθολικούς. Δηλαδή, οι Ορθόδοξοι ασχολούμαστε λίγο περισσότερο με τα πρόσωπα, ασχολούμαστε λίγο περισσότερο με το κομμάτι το προσωποκεντρικό, αν θέλετε, και βάζουμε σε δεύτερη μοίρα το διοικητικό. Στην Καθολική Εκκλησία, η Μητρόπολη, η Αρχιεπισκοπή, η δομή, εν πάση περιπτώσει, είναι πάνω από τα πρόσωπα. Και γι' αυτό βλέπετε ότι δεν έχουν τα προβλήματα που έχουμε εμείς. Η αλήθεια είναι ότι οι Καθολικοί ξεπεράσανε προβλήματα τα οποία εμείς αντιμετωπίζουμε τώρα, όπως είναι ο εθνοφιλετισμός, οι διάφορες δικαιοδοσίες, τα οποία ξεκινάνε και σε τοπικό επίπεδο. Ότι η συνέχεια πρέπει να είναι ο δικός μου άνθρωπος, δηλαδή ακόμα και σε μικρούς πυρήνες, ότι δύσκολα θα δεχτούμε έναν άνθρωπο απ' έξω, εκτός του ίδιου τόπου. Ναι, οπότε φτάνουμε μετά αναχώρα, αναπεριοχή, να θεωρούμε ότι εμείς είμαστε κάτι διαφορετικό. Ενώ οι Καθολικοί είναι στρατιωτάκες αυτό. Ό,τι πει η βάση θα πάει. Έχουν λύσει το βασικότερο πρόβλημα που είχε η Εκκλησία, η Χριστιανική Εκκλησία, που είναι ουσιαστικά η απουσία του αυτοκράτορα.
Κακά τα ψέματα, θεολόγος δεν είμαι, αλλά από τα λίγα που ξέρω ιστορικά είναι ότι όλες οι μεγάλες εκκλησιαστικές αποφάσεις πρώτου σχίσματος ελήφθησαν με την εγγύηση ενός αυτοκράτορα. Αυτοκράτορες συγκαλούσαν τις Οικουμενικές Συνόδους, αυτοκράτορες ήταν αυτοί οι οποίοι φρόντιζαν να τηρούνται σε όλες τις επαρχίες. Γιατί υπήρχε το πάντρεμα στο Βυζάντιο μεταξύ εκκλησίας και πολιτείας. Ακριβώς. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτοκράτορας, από την αίτηση των πατριαρχών γινόταν. Δεν γινόταν ανεξάρτητα. Αλλά υπήρχε κάποιος ο οποίος ήταν ο εγγυητής. Ναι. Και αυτός δεν ήταν εκκλησιαστικός, ήταν πολιτικός. Ή πολιτιακός, ας το πούμε. Ναι, Έτσι. με την ίδια λογική όμως και οι καθολικοί έχουν γίνει πολιτεία και εκκλησία Ακριβώς. μαζί. Έλυσαν Οπότε το σου πρόβλημά λέει, τους με αυτόν τον το τρόπο. ζήτημα, ναι, είμαι εγώ αυτοκράτορας, εγώ είμαι το κράτος. Ναι. Είπαν λοιπόν το κενό που δημιουργείται τώρα με την μη ύπαρξη αυτοκράτορα, το καλύπτει ο Άγιος Πατέρας, ο οποίος είναι και ο αυτοκράτορας. Ναι, οπότε χάνουμε κάτι από την παράδοση. Ποντίφικους μάξιμους, πώς το λένε οι καθολικοί. Αυτό, ναι, χάνουν κάτι από την παράδοση, κερδίζουν κάτι στο πρακτικό. Εμείς κερδίσαμε κάτι από την παράδοση, αλλά έχουμε φτάσει το 2023 και δεν μπορούν οι Ορθόδοξες Εκκλησίες να ανοίξουν ένα παγκόσμιο χάρτη σε ένα τραπέζι, να βάλουν και να πούνε ότι εσύ είσαι από εδώ μέχρι εδώ, εγώ είμαι από εδώ μέχρι εδώ, εγώ από εδώ μέχρι εδώ και εσύ από εκεί μέχρι παραπέρα. Και τελειώσαμε. Το 2023. Εκεί είναι και ανθρώπινος εγωισμός. Είναι πολλά. Είναι πολλά. Σε κάθε περίπτωση αυτό δεν το έχουν οι καθολικοί, το έχουμε εμείς. Εμείς έχουμε βέβαια την παράδοση, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση η παράδοση είναι λίγο... Ξαναγυρίζουμε. Μου υποβαθμίσατε λίγο το κομμάτι της ενημέρωσης. Γιατί δεν είναι ενημέρωση το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ, το να μάθω πώς πήγε ένα πανηγύρι, που έχει αγρυπνίες, κάποιο προσκύνημα. Ίσως επειδή εγώ το βλέπω λίγο πιο συντεχνιακά, δημοσιογραφικά. Το να... Γι' αυτό. Ναι. Ναι. Και ήθελα να αποφύγουμε να συνεχίσουμε και την προηγούμενη κουβέντα, γιατί είναι φιλική συζήτηση. Δεν θέλω να αισθάνεστε ότι ναι, σας βάζω σε δύσκολη θέση, σε δεινή θέση. Εγώ ως δημοσιογράφος θεωρώ είδηση πράγματα πολύ συγκεκριμένα. Αυτό δηλαδή, το να βάλω τη λέξη ρεπορτάζ δίπλα από κάπου, πρέπει να πληρεί κάποιες προδιαγραφές, ας το πούμε έτσι. Το αν θα κάνει λοιπόν μία ενορία, μία αγρυπνία, αφορά τον κόσμο της, τους ενορίτες της. Αυτό μπορεί να το βάλει στη σελίδα της στο Facebook, μπορεί να το βάλει στην ιστοσελίδα της γενικότερα, μπορεί σε μια ομάδα Viber να το στείλει ο κληρικός και να πει «Χριστιανοί μου, αύριο θα κάνουμε αγρυπνία για την Αγία Μαρίνα», ξέρω εγώ. Ο δημοσιογράφος που εμπλέκεται σε αυτήν την ιστορία. Γιατί πρέπει ένας δημοσιογράφος να ασχοληθεί με αυτή την ιστορία. Το να γιορτάσει ο πολιούχος του Πειραιά, της πόλης μου για παράδειγμα, και να βγει όλη η πόλη στο δρόμο, να σταματήσουν να κινούνται όλα, να γίνει η λιτανία και να γίνει αυτό το μεγάλο πράγμα που γίνεται, ναι, είναι ρεπορτάζ. Γιατί μια πόλη, όπως ο Πειραιάς, γιορτάζει τον πολιούχο της. Είναι ένα κοινωνικό γεγονός. Είναι ένα γεγονός στο οποίο συμμετέχει όλη η κοινωνία. Συμμετέχει ο λαός, συμμετέχει ο κλήρος, συμμετέχει ο στρατός, το ναυτικό, η πολιτική ηγεσία, ενδεχομένως και η πολιτιακή, άμα έρθει ο πρόεδρος ή πρόεδρος στον Πειραιά. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο γεγονός. Το ότι η ενορία της κάτω τραχανοπλαγιάς θα κάνει λιτανία, λειτουργία και όλα αυτά, τι τον αφορά το δημοσιογράφο. Γιατί να είναι εκκλησιαστικό ρεπορτάζ. Γιατί να είναι καν ρεπορτάζ, δηλαδή να μπει αυτό δηλαδή δίπλα από τη λέξη ρεπορτάζ. Μα κομμάτι της δημοσιογραφίας δεν είναι η ενημέρωση. Ενημέρωση είναι για κάτι το οποίο αφορά τους πολλούς. Ναι, αλλά αφορά ένα κομμάτι κόσμου. Πάλι αριθμητικά τα πάμε. Δηλαδή είναι σαν τους καλλιτέχνες με τη δύναμη του social media. Δηλαδή ανάλογα πόσους followers έχει στο Instagram ή στο Facebook. Οπότε αν η ενορία είναι μικρή και δεν μαζεύει πολύ κόσμο, δηλαδή δεν θα εξυπηρετήσει σαν είδηση. Να διαβάσω το ρωτάω δηλαδή... πολύ απλοϊκά. Ναι, εγώ που μένω λοιπόν στο Χαϊδάρι, να διαβάσω για το πώς λειτουργήσε, πώς πανηγύρισε τον προστάτη της Άγιο η ενορία στο Φάληρο. Τι με νοιάζει, τι με αφορά. Ως πολίτη, ως άνθρωπο, δεν με αφορά. Ως περιέργεια να δω πόσους είχε. Νοιάζει, γιατί η Εκκλησία είναι μία. Δεν μας νοιάζει. Δηλαδή και εσάς σας νοιάζει να ξέρετε πώς πανηγύρισε η Αγία Θέκλα κάτω Πατησίων. Γιατί. Κοιτάξτε, με βλέπετε και είμαι λίγο έτσι προκλητικός, προβοκατόρικος σε αυτό το πράγμα, γιατί το συγκεκριμένο είναι ένα τεράστιο ζήτημα το οποίο αφορά τον εκκλησιαστικό χώρο.
Βέβαια, δεν αφορά μόνο το εκκλησιαστικό χώρο, αφορά όλη την κοινωνία, αλλά επειδή κινούμαστε στον εκκλησιαστικό χώρο, ας μιλήσουμε για το δικό μας το χώρο. Τι γίνεται? Όλο αυτό ξεκίνησε από την ύπαρξη του διαδικτύου. Όταν πρώτο ξεκίνησε το διαδίκτυο, ήταν αυτοί οι ωραίοι άνθρωποι που έλεγαν ότι το ίντερνετ είναι το θηρίο και δεν ασχολιόντουσαν και ήμασταν όλοι χαρούμενοι. Σιγά σιγά όμως κατάλαβαν ότι αυτό το θηρίο μπορούσαν να το αξιοποιήσουν για λογαριασμό τους. Και έτσι μπήκαν όλοι αυτοί στο διαδίκτυο. Ο καθένας λοιπόν απέκτησε ένα βήμα. Ο καθένας απέκτησε έναν χώρο για να μπορέσει να εκφράσει αυτά τα οποία θέλει. Αυτό λοιπόν είχε σαν αποτέλεσμα αυτό το που ξέραμε ως παραδοσιακό τύπο, δηλαδή είτε τον έντυπο είτε τον ηλεκτρονικό στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο, να ξεπεραστεί και να πούμε στην εποχή του διαδικτύου, όπου οποιοσδήποτε έχει βήμα και αναδεικνύει αυτό το οποίο θεωρεί ότι είναι σοβαρό, ότι αξίζει να το γνωρίζουν όλοι. Όλο λοιπόν αυτό το πράγμα, επί της ουσίας, δημιούργησε την κατάσταση την οποία ζούμε τώρα. Δηλαδή, είμαστε όσον αφορά τη διαχείριση των κοινωνικών μέσων, τα οποία δεν είναι μέσα ενημέρωσης. Είναι μέσα κοινωνικής, επικοινωνίας. Είμαστε σε εφηβικό στάδιο, μήπως σε παιδικό στάδιο. Και ακόμα δεν έχουμε κατορθώσει να βρούμε πώς αυτά μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής της αναζήτησης του πώς θα τα αξιοποιήσουμε, είναι και αυτό το οποίο με ρωτάτε. Γιατί δεν μπορεί να προβληθεί ως ρεπορτάζ η πανήγυρη του τάδε ναού? Γιατί επί της ουσίας δεν είναι θέμα. Θα έμπαινε ποτέ σε μια εφημερίδα αυτό το πράγμα? Ας υποθέσουμε ότι είσαι αρχισυντάκτη σε μια εφημερίδα. Δεν υπάρχει το διαδίκτυο. Τα φαρμακεία μπαίνουν. Και τα φαρμακεία, ναι. Και σας ερχόταν λοιπόν το βράδυ ένα ωραίο βράδυ μάλλον, για να μην το τοποθετήσουμε ημερολογιακά, 30 δελτία τύπου. Από 30 ναούς του Αγίου Παντελεήμωνα της Αττικής. Και σας έλεγαν, κάναμε τον Εσπερινό, βάλτε το στο αυριανό σας φύλλο. Τι θα κάνατε? Θα γεμίζατε το φύλλο της εφημερίδας με Άγιους Παντελεήμονες, με πανηγύρια? Στη συζήτησή μας αυτή όμως θα πρέπει να βάλουμε και ένα άλλο παράγοντα. Διότι η ανάπτυξη των social media έχει φέρει αυτό που λέμε και τα πανηγύρια, αλλά και τις εκκλησιαστικές εκδηλώσεις και ακολουθίες πιο κοντά στον κόσμο. Και επειδή περάσαμε και την πανδημία, αυτά τα 3 χρόνια που οι περισσότεροι ήμασταν απομονωμένοι, τα site, οι ιστοσελίδες και τα social media αναπτύχθηκαν πάρα πολύ σε αυτό το χώρο. Γι' αυτό το λέω ότι μήπως το υποτιμούμε ενώ δεν πρέπει, διότι αν δεν υπήρχαν, όπως και οι εκκλησιαστικοί ραδιοφωνικοί σταθμοί, που μεταδίδουν τις ακολουθίες, πλέον τα site μεταδίδουν ακολουθίες και πανηγύρια, που αυτό βοηθάει τον κόσμο σε περιόδους απομόνωσης όπως ήταν η πανδημία, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να παρακολουθήσουν, όχι μόνο από απόσταση, αλλά και λόγω ασθένειας. Νομίζω ότι το έχουμε λίγο μπερδεμένο. Δηλαδή, εγώ δεν λέω ότι είναι καλό και τι δεν είναι καλό. Εγώ λέω τι είναι είδηση και τι δεν είναι είδηση. Τι εμπίπτει δηλαδή στο δικό μου αντικείμενο ενός δημοσιογράφου και τι δεν εμπίπτει. Προφανώς και η πανήγυρη ενός ναού αφορά κόσμο. Δεν αφορά τον δημοσιογράφο. Υπάρχουν 1002 τρόποι, ειδικά τώρα, για να μπορέσει αυτό το πράγμα να επικοινωνηθεί. Όπως σας είπα και νωρίτερα. Και θα επικοινωνηθεί. Δεν χρειάζεται η παρουσία δημοσιογράφου. Το να μεταδοθεί μία Θεία Λειτουργία, μία αγρυπνία, μία πανήγυρης, πολύ καλώς θα μεταδοθεί. Το κάνουμε και εμείς αυτό, στο δικό μας το site. Αλλά δεν αποτελεί είδηση. Αποτελεί τη μετάδοση μιας λατρευτικής συνάξεως. Όπως η ΕΡΤ χρόνια μετέδιδε κάθε Κυριακή και σε μεγάλες εορτές από το Μητροπολιτικό Ναό Αθηνών, από την Τίνο και από μεγάλους χώρους. Αυτό είναι προφανώς κάτι το οποίο πρέπει να συμβεί. Δεν αποτελεί όμως αντικείμενο είδησης. Δεν είναι είδηση δηλαδή ότι θα πάει αύριο το πρωί ο Μητροπολίτης στο Μητροπολιτικό του Ναό και θα λειτουργήσει. Το ότι θα μεταδοθεί για να το δουν ορισμένοι άνθρωποι οι οποίοι τους ενδιαφέρει, καλώς θα γίνει. Το ότι η Μητρόπολη θα το επικοινωνήσει και θα πει ότι ο Μητροπολίτης πήγε και έκανε αυτό το πράγμα, καλώς θα κάνει. Γιατί πρέπει ο Μητροπολίτης να επικοινωνήσει στον κόσμο του το τι πρέπει να κάνει. Ο δημοσιογράφος θα ασχοληθεί με τον Μητροπολίτη με το ίδιο πράγμα από τη στιγμή που βγει στον άμβονα Μητροπολίτης και πει κάτι το οποίο θεωρεί ο δημοσιογράφος ότι πρέπει να
να επικοινωνηθεί πλέον με το μεγάλο πλήθος. Υποψιάζομαι ότι ξέρω την απάντηση, αλλά εγώ θα την τολμήσω την ερώτηση, γιατί θα μου κρυφτείτε πίσω από την δημοσιογραφική ιδιότητα. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία, η συμμετοχή μας είναι στις ακολουθίες και στη Θεία Ευχαριστία, όχι η παρακολούθηση. Οπότε καταλαβαίνω την ανάγκη να μεταδίδουμε τις ακολουθίες, αλλά πόσο κοντά στην Ορθόδοξη παράδοση είναι, διότι όταν κάποιος την παρακολουθεί μέσα από το τάμπλετ, την τηλεόραση ή την ακούει από το ραδιόφωνο, απλά συμμετέχει, δεν μπορεί απλά παρακολουθεί, δεν μπορεί να συμμετάσχει σε μία ακολουθία. Αυτό είναι μια συζήτηση η οποία τρέχει πάρα πολύ καιρό. Ως δημοσιογράφος δεν έχω άποψη, αλλά έχω άποψη ως πιστός, ως πολίτης, ως άνθρωπος ο οποίος ζει στην ίδια κοινωνία μαζί σας. Δεν πιστεύω ότι κάποιος ο οποίος θα μείνει να παρακολουθήσει μια Θεία Λειτουργία είτε από το τάμπλετ του, είτε από την τηλεόρασή του, είτε από το κινητό του, θα το κάνει, ενώ την ίδια στιγμή θα μπορούσε να πάει στην εκκλησία. Αυτός ο οποίος την παρακολουθεί εξ αποστάσεως, σημαίνει ότι δεν μπορεί να κάνει κάτι διαφορετικό. Δεν μπορεί να πάει εκεί. Γιατί δουλεύει, γιατί είναι άρρωστος, γιατί είναι μακριά, για 1002 λόγους. Αλλά αυτό και γενικά το περί παράδοσης, όταν δημιουργήθηκε αυτή η παράδοση, δεν υπήρχαν ραδιοκύματα. Δεν υπήρχε η δυνατότητα. Και προφανώς η Θεία Λειτουργία όταν φτιάχτηκε, το λέω πολύ και ελπίζω να μην παρεξηγηθώ, όταν συντάχθηκε σαν κείμενα μάλλον, γιατί δεν είναι μία, και δημιουργήθηκε έτσι σαν δομή ότι γύρω από το κοινό ποτήριο συγκεντρώνονται οι χριστιανοί για να επικοινωνήσουν και να κοινωνήσουν, δεν υπήρχαν ραδιοκύματα. Και να υπήρχαν, δεν θα την αφορούσε την Εκκλησία. Διότι αυτό είναι η συμμετοχή των ανθρώπων, η φυσική συμμετοχή. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο έχει γίνει. Από την άλλη, υπάρχει πλέον η αδυναμία, η οποία υπήρχε και τότε. Και αυτή την αδυναμία την καλύπτει η σύγχρονη τεχνολογία. Ας πούμε ένα απλό παράδειγμα. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα, λόγω του διαδικτύου, πολλοί άνθρωποι να δείχνουν το γάμο τους στα κοινωνικά δίκτυα. Στο Facebook του γαμπρού και της νύφης δείχνουν το γάμο τους. Ή φτιάχνουν ένα κανάλι στο YouTube και δείχνουν το γάμο τους. Και αυτό το γάμο το βλέπουν ορισμένοι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πάνε στο γάμο των παιδιών επειδή τα παιδιά τους δίνουν τη δυνατότητα να τον δουν από μακριά. Όχι. Δεν θα μπορούσαν να πάνε ούτως ή άλλως. Δεν θα μπορούσαν να το δουν. Κάποια στιγμή ενδεχομένως τους στέλνανε μια βιντεοκασέτα και να λέγανε «Να, αφού δεν μπόρεσες να έρθεις στο γάμο μου, πάρε την κασέτα να δεις πώς περάσαμε». Νομίζω ότι έχουμε αναπτύξει στον ορθόδοξο χώρο μια συζήτηση η οποία δεν έχει αντικείμενο. Αυτοί που είναι να πάνε στην εκκλησία θα πάνε στην εκκλησία και αυτοί που δεν μπορούν να πάνε στην εκκλησία, αν έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν τη Θεία Λειτουργία όπου και αν είναι εξ αποστάσεως, θα το κάνουν. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν είναι θέμα αυτό το αντικείμενο. Θα πρέπει να καταθέσω από τις εποχές που ήμουνα στο εκκλησιαστικό ραδιόφωνο σαν λαϊκός, τα παραδείγματα των ανθρώπων που μας τηλεφωνούσαν κλαίγοντας, που λέγανε ότι είμαστε κατάκητοι και ότι πλέον η παρουσία εκκλησιαστικού ραδιοφώνου, γιατί τότε ακόμα δεν υπήρχαν ιστοσελίδες, δεν υπήρχαν το YouTube, να μπορείς να δεις και μια ακολουθία η οποία την ανεβάζουν και μένει για πάντα. Ακριβώς. Ή μένει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και ότι έχουμε πλέον τη δυνατότητα να ακούσουμε κάτι το οποίο μας έλειπε, το οποίο για την αδυναμία του σώματος δεν θα μπορούσαμε ποτέ να παρακολουθήσουμε, να συμμετάσχουμε από κοντά με τον τρόπο που εμείς γνωρίζουμε. Νομίζω ότι αυτοί οι οποίοι πιστεύουν ότι οι άνθρωποι προτιμούν να δουν την Θεία Λειτουργία από την τηλεόραση, από το να πάνε στη Θεία Λειτουργία, έχουν μαύρα μεσάνυχτα περί της πνευματικότητας των Ελλήνων. Το λέω τόσο απλά και τόσο κοινικά, γιατί αυτός ο οποίος μπορεί να πάει στη Θεία Λειτουργία και θέλει να πάει στη Θεία Λειτουργία, θα σηκωθεί και θα πάει. Είτε είναι πρωινή Θεία Λειτουργία, είτε είναι βραδινή Θεία Λειτουργία, είτε είναι σπερινός, είτε είναι αγρυπνία. Αυτός ο οποίος θα καθίσει είτε στο σπίτι του, είτε στο γραφείο του, είτε στο αυτοκίνητό του και θα χρησιμοποιήσει το ραδιόφωνο, την τηλεόραση, το κινητό, το τάμπλετ για να παρακολουθήσει εξ αποστάσεως τη Θεία Λειτουργία, έχει ένα καημό. Δεν μπορεί να πάει στη Θεία Λειτουργία. Και αυτά τα μέσα τον βοηθάνε έστω και εξ αποστάσεως να μπορέσει να πει την προσευχή του σαν να ήταν στην εκκλησία μέσα. Προφανώς και δεν θα μπορέσει να κοινωνήσει. Αλλά αυτός ο άνθρωπος, όταν θα έρθει η στιγμή που θα μπορεί, θα φροντίσει, θα φτιάξει το πρόγραμμά του,
να πάει σε μια εκκλησία κανονική, να παρακολουθήσει μια κανονική θεία λειτουργία φυσικά όπως θα ήθελε και θα κοινωνήσει. Ή θα φωνάξει στο σπίτι τους ιερείς, γιατί Εφόσον μιλάμε για αυτές τις ναι. περιπτώσεις. Δηλαδή, νομίζω ότι δαιμονοποιούμε λίγο το μέσο τη στιγμή που του κάνουμε κακή υπερχρήση. Και για να γυρίσω πάλι στην προηγούμενη συζήτησή μας, που μου λέγατε γιατί αυτό δεν μπορεί και εκείνο δεν μπορεί. Πριν δημιουργηθούν οι ψηφιακές μηχανές, τότε που τραβούσαμε με φιλμ, μπορεί τώρα πολλοί τηλεθεατές μας να αγνοούν την ύπαρξή τους. Αλλά είμαι από τις γενιές που το προλάβανε. Και παίρναμε 12 φιλμ, 24, 48 στην καλύτερη. Και διαλέγαμε την κάθε μία πόζα που θα τραβήξουμε με εκκλησιαστική ευλάβεια. Και λέγαμε κάτσε τώρα να τα τραβήξουμε. Και κάθε φωτογραφία που τραβούσαμε είχε μια αξία. Και έμπαινε σε ένα άλμπουμ. Και ήταν ένα κομμάτι της ζωής μας. Γιατί η κάθε μία φωτογραφία είχε κερδίσει τη θέση της στη ζωή μας. Και τελείωσαν τα φιλμ. Και ήρθαν οι ψηφιακές μηχανές. Και μετά από τις ψηφιακές μηχανές ήρθαν τα κινητά. Και ο καθένας μας μέσα στο κινητό του έχει κυριολεκτικά χιλιάδες φωτογραφίες. Πείτε μου, αυτές τις φωτογραφίες που κατά χιλιάδες τραβάμε, πόσες φορές τις έχουμε δει? Εγώ θα σας πω, επειδή είναι κάτι το οποίο το παρακολουθώ και στον εαυτό μου και στους ανθρώπους γύρω μου, τις βλέπουμε μόνο τη στιγμή που τις τραβάμε, άντε και τη στιγμή που ορισμένες από αυτές θα τις ανεβάσουμε σε κανένα Instagram, σε κανένα Facebook, σε κανένα Twitter, σε κάποιο κοινωνικό δίκτυο. Και μετά δεν τις ξαναδούμε ποτέ. Γιατί? Διότι έχουμε αυτή την ευκολία. Ή πλέον τα κινητά που βγάζει αναμνήσεις. Ναι. Και σου έρχεται από μέσα στο κινητού ανάμνηση την τάδε χρονιά, την τάδε ημέρα. Ναι. Αυτό, τουλάχιστον κάτι σου τη θυμίζουν. Είναι πολλές φωτογραφίες που μου έρχονται με το πρόγραμμα αυτό που δεν θυμάμαι καν ότι υπήρχαν. Αυτό λοιπόν ισχύει και με τις ειδήσεις στην σύγχρονη ψηφιακή εποχή. Επειδή είναι πολύ εύκολο να γράψω σήμερα έγινε η λιτανία του Αγίου Τάδε, να πατήσω ένα send και να φύγει, το κάνω. Και σημαίνει ότι αυτό απέκτησε το βάρος μιας είδησης? Όχι. Απλά εγώ έχω την ευκολία να το κάνω αυτό το πράγμα. Γι' αυτό σας είπα και νωρίτερα ότι είμαστε ακόμα σε μια διαδικασία ενηλικίωσης. Είμαστε ακόμα έφηβοι ως προς το να διαχειριστούμε αυτές τις ευκολίες. Και κάποια στιγμή, με βάση την ευκολία, να μπορέσουμε και να αποκτήσουμε και τον τρόπο διαχείρισής τους. Και να σας πω και ένα τελευταίο παράδειγμα. Όσα do-it-yourself έπιπλα και να δημιουργηθούν, όσα αλυσίδες καταστημάτων και να γίνουν, όσο και να αγοράζουμε στα σπίτια μας τέτοιου είδους έπιπλα, το μασίφτο έπιπλο θα είναι πάντα το μασίφτο έπιπλο. Έτσι είναι και η είδηση. Η είδηση πάντα θα είναι είδηση. Θα είναι αυτό το οποίο αφορά τους πολλούς. Όλα τα υπόλοιπα θα είναι πληροφορίες, οι οποίες θα διασκορπίζονται, αλλά δεν θα είναι ειδήσεις. Ο τρόπος όμως μετάδοσης πληροφορίας αλλάζει με την τεχνολογία. Πόσο έτοιμοι είμαστε, πόσο καχύποπτοι είμαστε στους εκκλησιαστικούς κύκλους, διότι πλέον δεν υπάρχει το περιοδικό όπως το ξέραμε. Ναι. Πλέον όλα είναι σχεδόν ψηφιακά. Λέω σχεδόν για να μην είμαι απόλυτος. Αλλά στην παραδοσιακή μορφή λίγα πράγματα είναι. Διότι πόσοι θα αγοράσουμε πλέον βιβλίο? Το λέω γενικό και κυρίως για τα νέα άτομα. Όλοι θα θελήσουν να κατεβάσουν ένα βιβλίο, να κάνουν download ένα βιβλίο, να το έχουν στο tablet ή στο κινητό τους να το διαβάσουν, γιατί είναι πιο εύχριστο, πιο εύκολο. Δεν χρειάζεται να πας στο βιβλιοπωλείο να ψάξεις, πηγαίνεις ειδητοποιημένα και το κατεβάζεις από το κινητό σου ή από το tablet. Πόσο εύκολοι είμαστε, και ειδικά σε χώρους που για μας θέλουμε να λειτουργούμε πιο συντηρητικά. Σεβασμιότατε, κατά την άποψή μου το πρόβλημα δεν είναι στο βιβλίο. Το βιβλίο καλό είναι να κυκλοφορεί και να ανοίγει μπροστά από τα μάτια των ανθρώπων, για να τους ανοίγει και τα μάτια, είτε ανοίγει χάρτινα, είτε ανοίγει ψηφιακά. Το πρόβλημα με αυτού του είδους την ευκολία και τη νέα ψηφιακή πραγματικότητα είναι η διαχείριση της πραγματικότητας. Είναι η διαχείριση της είδησης. Και μου δίνεται μια ωραία πάσα με αυτή την ερώτηση για το κομμάτι των fake news στον εκκλησιαστικό χώρο. Δυστυχώς είναι ένας χώρος ο οποίος πλήττεται όσο λίγοι από το κομμάτι των fake news. Δηλαδή... Δεν το περιμένεις. Ναι, στο χώρο αυτό διότι, ότι θα υπάρχουν fake news. Ξέρετε, πριν από μερικά χρόνια κάναμε ένα συνέδριο fake news και εκκλησία.
Το κάναμε στο Ορθοδοξία Ίνφο, σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, υπό την αιγίδα της Προεδρίας Δημοκρατίας και του Οικουμενικού Πατριάρχη. Και είχαμε βάλει υπότιτλο «Όταν η αλήθεια δοκιμάζεται στο φυσικό της χώρο». Διότι θεωρούμε ότι η Εκκλησία είναι ο φυσικός χώρος της αλήθειας. Είναι ο χώρος στον οποίο η αλήθεια ελευθερώνει. Άρα λοιπόν εκεί, στο χώρο της Εκκλησίας, η αλήθεια θα πρέπει να νιώθει ασφαλής. Κι όμως, αυτός είναι ο πρώτος χώρος στον οποίο η αλήθεια δεν είναι ασφαλής αυτήν την εποχή. Ειδικά σε επίπεδο πληροφόρησης και ενημέρωσης. Γιατί παλιά με τις εφημερίδες, παλιά με τα ραδιόφωνα, παλιά με την τηλεόραση, πόσο παλιά, αλλά ας το πούμε έτσι τώρα. Υπήρχε δημοσιογράφος ο οποίος είχε μία υπογραφή. Έγραφε κάτι. Αν έγραφε κάτι ψευδές, τον έβρισκες. Του λέγες, άλλα εδώ κύριε Δάρε, αυτό που γράφεις είναι ψέμα. Και ήμουν υποχρεωμένος, ως δημοσιογράφος επαγγελματίας, να το διορθώσω. Γιατί θα μπορούσες να πας στα δικαστήρια, θα μπορούσες να πας στο πειθαρχικό μου της Ένωσης Συντακτών και να πεις αυτός ο δημοσιογράφος δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Στον αρχισυντάκτη σου, στον εκδότη σου, στον καναλάρχη σου. Τώρα πλέον λοιπόν έρχεται ο Χ. Πονηρός, φτιάχνει ένα προφίλ, Γιώργος Χατζηγεωργόπουλος, βάζει γενικά φωτογραφίες. Αρχίζει λοιπόν και σου δημιουργεί θεωρίες, φιλοσοφίες, τρέλες να μαζεύει κόσμο, να αποκτά ένα ακροατήριο και από ένα σημείο και μετά ό,τι και να λέει, να αρχίζει και να κυκλοφορεί. Δηλαδή, αν εγώ αύριο το πρωί γράψω στη σελίδα μου στο Facebook, δάκρυσε η Παναγία της Έλωνας, δεν θα αναρωτηθεί κανείς αν αυτό που λέω είναι αλήθεια ή όχι. Θα το δεχτούν όλοι ως αλήθεια και θα πάνε να φτιάξουν ουρές προκειμένου να δουν την εικόνα να κλαίει. Για να σου το πω για το δικό μας το χώρο. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Η διαχείριση της πληροφορίας στον εκκλησιαστικό χώρο τα τελευταία χρόνια είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Και αυτό το είδαμε και την περίοδο του κορονοϊού, που ο καθένας έβγαινε και έλεγε ό,τι ήθελε, προσπαθούσαν διάφοροι ειδικοί, πανεπιστημιακοί, κληρικοί, σύνοδοι ολόκληροι, να ενημερώσουν τον κόσμο. Δηλαδή βγαίνει ο Οικουμενικός Πατριάρχης ο ίδιος, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, και λέει στον πιστό, δεν κινδυνεύει η πίστη, κινδυνεύει ο πιστός. Και σου βγαίνει μετά ο χ, φούφουτος, που δεν τον ξέρεις καν ποιος είναι, και σου λέει ποια ως πιστός και ποια πίστη θέλουν να μας... και τον ακολουθούν και τον πιστεύουν. Και δεν πάνε να εμβολιαστούν. Και πεθαίνουν. Και την ίδια στιγμή που πεθαίνουν, σου λέει όχι, δεν είναι... Δηλαδή, υπάρχει πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα δεν ξέρω πώς θα λυθεί. Γιατί δεν είναι μόνο ελληνικό. Αναφέρετε ένα παράδειγμα με τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Γιατί η επισκέψη του Οικουμενικού Πατριάρχη και στην Ελλάδα και σε άλλα μέρη δεν είναι προτεραιότητα στην δημοσιογραφία την ελληνική? Αυτό πραγματικά είναι ένα πρόβλημα. Εδώ πέρα ο Πάπας... Αυτό είναι πρόβλημα. Ναι, ο Πάπας παίζει. Παίζει παντού. Ναι. Συγγνώμη που το λέμε με την δημοσιογραφική ορολογία. Ναι. Ο Πάπας παίζει. Βγήκε στο μπαλκόνι, η πρώτη είδηση με φωτογραφία. Αν βγει ο Οικουμενικός Πατριάρχης έρχεται στην Αθήνα, πηγαίνει στην άλλη άκρη του κόσμου, στα πολύ ψηλά ή δεν βγαίνει καθόλου. Ναι. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που έχουν και τα ελληνικά μέσα, αλλά και οι ελληνικές εντός εισαγωγικών εκκλησίες. Ενώ δεν αγαπάμε αυτό που είμαστε. Ναι, αυτό το έχουμε. Πάντα ήταν πρόβλημα. Το ξένο είναι πάντα πιο γλυκό για τον Έλληνα. Σας θυμίζω την παλιά ταινία του 80, το Λαλάκι τον Εισαγόμενο. Είμαστε ακόμα εκεί. Αυτή την αντίληψη έχουμε. Δυστυχώς. Αυτό όμως είναι και ένα πρόβλημα του πώς οι ίδιες οι εκκλησίες σε επίπεδο κορυφής, και δεν λέω μόνο για το Οικουμενικό Πατριαρχείο, ενώ και για την Εκκλησία της Ελλάδος και για το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων και για το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, πώς αντιμετωπίζουν και πώς αντιλαμβάνονται τη λέξη επικοινωνία. Πολλοί θεωρούν ότι η επικοινωνία είναι προβολή. Πολλοί θεωρούν ότι η προβολή είναι επικοινωνία. Επί της ουσίας δεν ξέρουν πώς να πιάσουν τον κόσμο και να του πούν απλά πράγματα. Έγινε αυτό, έγινε εκείνο. Γι' αυτό ξαναγυρίζουμε στην αρχική μας συζήτηση, στην έναρξη της συζήτησή μας. Τι είναι ρεπορτάζ εκκλησιαστικό, τι είναι είδηση, τι είναι ο εκκλησιαστικός συντάκτης. Δυστυχώς δεν υπάρχουν πλέον εκκλησιαστικοί συντάκτες στη χώρα. Είμαστε ελάχιστοι. Και αυτό φαίνεται κάθε φορά που προκύπτει ένα τεράστιο εκκλησιαστικό θέμα. Δεν υπάρχουν άνθρωποι να το εξηγήσουν, να το αναλύσουν. Τι μέλλον μπορεί να υπάρχει για το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ με την σύγχρονη τεχνολογία? Ό,τι και για κάθε άλλο ρεπορτάζ. Το ρεπορτάζ δεν επηρεάζεται από την τεχνολογία.
Το ρεπορτάζ... Προσαρμόζεται όμως. Όχι. Δηλαδή οι ιστοσελίδες έχουν μέλλον, γιατί πλέον μιλάμε ότι και για το τέλος των ιστοσελίδων, όπως ήταν το τέλος των περιοδικών και των εφημερίδων, γιατί πάμε ψηφιακά. Τώρα έχουμε πάει σε πιο σύγχρονες μορφές, όπως είναι το Instagram, το TikTok, το Twitter, οπότε διαβάζεις μονάχα τους τίτλους. Μπορούμε να προσαρμοστούμε σε αυτή τη νέα πραγματικότητα? Είναι κάτι προσωρινό και απλά κρατώντας μια συντηρητική στάση πιστεύουμε ότι τα πράγματα θα ξαναγυρίσουν σε εμάς? Αυτό είναι μια παγκόσμια συζήτηση η οποία αφορά γενικότερα τον τύπο και τη σχέση του με την κοινωνία. Επηρεάζει όμως και εμάς. Έτσι. Προφανώς το πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η ιστορία θα καταλήξει και στον εκκλησιαστικό χώρο. Εγώ νομίζω ότι ο εκκλησιαστικός χώρος αυτό τα τελευταία χρόνια ζει τη χαρά της υπερβολής, δηλαδή το καινούργιο κοσκινάκι. Έχουν πάρει όλο το διαδίκτυο. Σας θυμίζω ότι μέχρι πριν από λίγα χρόνια οι Μητροπολίτες αναρωτιόντουσαν αν πρέπει να επιτρέπουν στους κληρικούς τους να έχουν Facebook ή όχι. Δηλαδή είναι ένα καινούργιο εργαλείο, είναι ένας καινούριος χώρος, είναι χαρτογράφητα νερά. Ακόμα τα μαθαίνουμε. Και εμείς ως άνθρωποι της ενημέρωσης και εσείς ως κληρικοί και ως άνθρωποι της διοίκησης της Εκκλησίας. Τώρα είμαστε στη φάση της υπερβολής που όλα λέγονται, όλα γράφονται, όλα. Κάποια στιγμή θα πέσει αυτή η σκόνη και θα μείνουν αυτά τα οποία πρέπει να μείνουν. Σας θυμίζω το τι είχε γίνει πριν από μερικά χρόνια με τα blog, τη δημοσιογραφία των πολιτών, που θα παρακάμψουμε τους δημοσιογράφους και φτάσαμε να γράφει ο καθένας ό,τι θέλει εκεί πέρα και να μην αντεβρέστον να σου εξηγήσει αν αυτό που σου είπε είναι αλήθεια ή όχι. Η τεχνητή νοημοσύνη πιστεύετε θα επηρεάσει και την Εκκλησία? Θα μας αφήσει παγερά διάφορους? Μια τεράστια συζήτηση, απλά το θέτουμε στο τραπέζι. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα ζήτημα το οποίο με απασχολεί βαθιά. Και νομίζω ότι κανείς δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να φανταστεί τις αλλαγές που θα προκαλέσει στην κοινωνία των ανθρώπων η τεχνητή νοημοσύνη. Όπως, για παράδειγμα, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί το ρεύμα. Το ηλεκτρικό ρεύμα, πόσο θα άλλαζε τους ανθρώπους. Κανείς δεν μπορούσε να διανοηθεί πως το ίντερνετ, δηλαδή αν πάμε στην εποχή που ανακαλύφθηκε το ίντερνετ, 2 χρόνια μετά, όπως είναι τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη, και λέγαμε σε αυτόν ο οποίος το ανακάλυψε το ίντερνετ, Θεός χωρέσει τον άνθρωπο. Πόσο πιστεύετε ότι θα αλλάξει την κοινωνία το ίντερνετ που εσύ ανακάλυψες? Δεν θα μπορούσε να φανταστεί το 10% αυτού το οποίο συνέβη. Η τεχνητή νοημοσύνη λοιπόν είναι μια τεράστια αλλαγή παγκόσμια, πανανθρώπινη. Το πρόβλημα είναι ότι η Εκκλησία δεν έχει καταλάβει ότι συντελείται αυτή η αλλαγή. Θα σας πω το εξής μόνο. Σε μεγάλα πανεπιστήμια, όπως το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, μαζεύονται επιστήμονες, όχι κληρικοί, και συζητάνε για την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης. Στη Δύση αυτή τη στιγμή υπάρχει συζήτηση για την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης. Τι είναι αυτό? Ένα αυτοκίνητο οδηγεί μόνο του. Χωρίς άνθρωπο, χωρίς τίποτα. Του πετάγεται λοιπόν από τη μία ένα παιδάκι με ένα μπαλόνι, το οποίο δεν βλέπει, και από την άλλη υπάρχει ένα ποδήλατο με ένα άλλο παιδάκι. Το μηχάνημα λοιπόν δεν πρέπει να πατήσει ένα από τους δύο. Πώς θα επιλέξει ποιον από τους δύο θα πατήσει? Αυτό είναι ένα ερώτημα, για παράδειγμα, της ηθικής της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν μπορεί από μόνο το μηχάνημα να το επιλέξει. Πρέπει εμείς να του τη μάθουμε αυτή την ηθική. Αυτή λοιπόν η συζήτηση συντελείται στη Δύση. Στον Ορθόδοξο χώρο αυτή η συζήτηση δεν έχει ακόμα ξεκινήσει. Όταν μιλάμε για βιοηθική, για παράδειγμα, ή για ηθική τέτοιων πραγμάτων, είμαστε στη λογική του αν πρέπει να είμαστε, αν κάνουμε δωρεά οργάνων, δηλαδή συζητήσεις οι οποίες έχουν λήξει εδώ και 20 ετίες. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Σίγουρα θα είναι αφορμή για μια επόμενη συζήτηση. Όλα αυτά τα θέματα. Να ευχαριστήσω από καρδιάς. Είναι πάντοτε ευχαριστησή μου να συνομιλώ με παλιούς φίλους. Εγώ ευχαριστώ για αυτή τη μοναδική για μένα εμπειρία. Με φίλους από τα παλιά. Το παλιούς φίλους δεν ακούστηκε πολύ καλά. Έχω πάρει άπειρες συνεντεύξεις με Μητροπολίτες. Είναι η πρώτη φορά που ο Μητροπολίτης μου παίρνει συνέντευξη και νομίζω και η τελευταία. Το επόμενο βήμα είναι, όπως με πείσατε στα νιάτα μου να γίνω δημοσιογράφος, τώρα να σας πείσω να σας κάνω κληρικούς. Δεν θα συμφωνήσει η σύζυγος τώρα, δεν πειράζει. Προσπαθήστε. Και πάλι ευχαριστώ. Εγώ, χαρά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που παραμείνετε μαζί μας και αυτή τη φορά. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι που θα ξέρω μόνο εγώ. Στο αυτί ψιθύρισέ μου
μες στο στόμα μίλησέ μου, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι κι ας μη μοιάζει με σωστό. Στις σκιές σου να μιλήσω κι όλα πίσω να τα αφήσω, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Πες μου